Φίλοι μου, καλησπέρα. Μέχρι σήμερα μιλήσαμε για συμμετοχή, μιλήσαμε για δύναμη, μιλήσαμε για ευθύνη. Σήμερα όμως θα δούμε τι πραγματικά αλλάζει όταν ο πολίτης περνά από θεατής σε αποφασίζουν. Όλοι μιλούν για περισσότερη συμμετοχή. Λίγοι όμως μιλούν για τις συνέπειες. Γιατί κάθε αλλαγή στο σύστημα αλλάζει τα πάντα γύρω της. Όταν αποφασίζουν άλλοι, έχεις πάντα κάποιον να κατηγορήσεις. Όταν αποφασίζεις εσύ, αυτό τελειώνει. Δεν ήξερα, δεν υπάρχει. Δεν φταίω, δεν υπάρχει. Άλλοι το έκαναν, δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνον η ευθύνη. Ο παθητικός πολίτης περιμένει, σχολιάζει, διαμαρτύρεται. Ο ενεργός πολίτης ενημερώνεται, συμμετέχει, αποφασίζει. Δεν είναι ο ίδιος άνθρωπος. Είναι άλλος τρόπος σκέψης. Εδώ υπάρχει μεγάλη συζήτηση. Είναι πάντα καλύτερες οι αποφάσεις όταν συμμετέχουν περισσότεροι? Όχι απαραίτητα. Αλλά είναι πιο συνειδητές όταν υπάρχει ενημέρωση και συμμετοχή. Και το πιο σημαντικό, υπάρχει μεγαλύτερη αποδοχή του αποτελέσματος. Ας το πούμε καθαρά. Δεν είναι εύκολο μοντέλο. Υπάρχουν προβλήματα, παραπληροφόρηση, επιφανειακές αποφάσεις, κόπωση συμμετοχής. Αν δεν υπάρχει παιδεία και ευθύνη, το σύστημα δεν λειτουργεί σωστά. Δεν είναι όλα ή έτσι ή αλλιώς. Υπάρχει ισορροπία. Θεσμοί που λειτουργούν, πολίτες που συμμετέχουν, διαδικασίες που προστατεύουν. Η δύναμη δεν είναι ανεξέλεκτη. Είναι δομημένη. Το ερώτημα δεν είναι θέλουμε περισσότερη δύναμη. Το ερώτημα είναι μπορούμε να τη διαχειριστούμε. Γιατί χωρίς αυτό καμία αλλαγή δεν στέκεται. Φίλοι μου, σήμερα είδαμε την πραγματικότητα. Όχι μόνο τα θετικά, αλλά και τις δυσκολίες. Στην επόμενη ομιλία θα πάμε στο πιο πρακτικό σημείο. Από πού μπορεί να ξεκινήσει μια τέτοια αλλαγή, τι μπορεί να γίνει στην πράξη και πώς περνάμε από ιδέα σε εφαρμογή. Μια τελευταία φράση για να μας μείνει μέχρι την επόμενη φορά. Η ελευθερία δεν είναι να έχεις επιλογές. Είναι να μπορείς να αντέξεις τις συνέπειες των επιλογών σου. Καλό σας βράδυ.